το ξεπεράσει το, το συγκεκριμένο ρεκόρ. Να ξεκινήσω και να πω να ευχαριστήσουμε όλοι τον Ράτζ που ήρθε στην ώρα του. Δεν μας έστησε καθόλου. Αλλά μακάρι να το ξεπεράσω. Σίγουρα θα είναι καλή χρονιά για μένα να μπορέσω να ξεπεράσω αυτό το, το δικό μου ρεκόρ. Αλλά μέσα από τη δουλειά και την προσπάθεια που κάνει όλη η ομάδα, ίσως θα έρθει και ένα τέτοιο προσωπικό ρεκόρ. Εντάξει, πιστεύω ότι θα περάσουμε στην επόμενη φάση, αλλά έχουν έρθει δύο κακά αποτελέσματα. Εμείς είμαστε εδώ, είμαστε και στις τρεις διοργανώσεις μέσα. Μακάρι να περάσουμε στην επόμενη φάση και να φτάσουμε πάλι σε ένα τελικό. Στεφανέ, ο Ράζ μας ζήτησε πριν ένα κομματάκι λέει μπλε από το παρελθόν. Εσύ πόσο θα το έδινες και αν θέλεις να κάνεις ένα σχόλιο για τον γκολ, είναι πιο δύσκολο το γκολ που πέτυχε στο Άρη? Είναι θα το δίνω όλο. Αλλά δεν θα το δώσω και θα το πάρω. Πήρε τρία σήμερα αυτός. Φτάνει για σήμερα. Πιστεύω ότι το γκολ με τον Άρη είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί η μπάλα ήταν λίγο πιο ψηλά. Και γι' αυτό. Όχι ότι αυτό ήταν εύκολο, δεν νομίζω να ήταν εύκολο. Αλλά εντάξει, ο Ράτς είναι ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Από την αρχή που ήρθε στην ομάδα έχει μπει γρήγορα στο κλίμα και όλα τα παιδιά τον έχουμε βοηθήσει γι' αυτό. Και μακάρι στη συνέχεια να κάνει τίγες assist και να παίρνουν όλα τα παιδιά τέτοια βραβεία. Έξι συνεχόμενες νίκες στο πρωτάθλημα. Τώρα υπάρχει μπροστά μου σε ένα δύσκολο μάτι με Εγωτέλη, ο οποίος έχει δείξει κάποια στοιχεία καλύτερα στα τελευταία παιχνίδια. Πώς το βλέπετε αυτό εδώ πέρα το μάτς και την προοπτική να κάνει το 7 στα 7 στο πρωτάθλημα? Εντάξει, πιστεύω θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Ο Εγωτέλης είναι μια πολύ καλή ομάδα. Αλλά έχουμε, μετά το μάτι του κυπέλου έχουμε τρεις μέρες μπροστά μας να δουλέψουμε, να δούμε τον αντίπαλο, τα μειονεκτήματά του και να μπορέσουμε την Κυριακή να πάρουμε την νίκη και να κάνουμε το 7 στα 7. Στεφανέ, φέτος, αν δεν κάνω λάθος, πατάς πολύ περισσότερο εκτός περιοχής στο παιχνίδι σου. Τι έχει αλλάξει? Τούτα μου το ζητάει και ο προπονητής αυτό, να βγαίνω από την περιοχή, να ανοίγω χώρους για άλλους συμπαίκτες μου να πατάνε περιοχή και πιστεύω ότι μέσα από την προπόνηση που κάνουμε σιγά σιγά μου βγαίνει και μέσα στο παιχνίδι αυτό. Στεφανέ, προηγουμένως όταν ρωτήθηκε ο Ράζον αν αντέχει την κούραση από τα συνεχόμενα παιχνίδια, αντέχει να πείσουμε ίδιο ρυθμό συνεχόμενα, είπε ότι αυτό αν δεν αλλάζει. Για να καταφέρετε να είστε σε καλό επίπεδο σε όλα τα μάτς, χρειάζεται και διαχείριση δυναμία. Σίγουρα, σε κάθε παιχνίδι αυτό που θέλουμε εμείς είναι να πετυχαίνουμε γρήγορα γκολ, να έχουμε το πάνω χέρι. Αλλά όπως είπε και ο Ράτσε, αυτό είναι το πρωτάθλημα, αυτά είναι τα παιχνίδια. Πρέπει να συνηθίσουμε. Τα τελευταία χρόνια ο ΠΑΟΚ παίζει πολλά παιχνίδια μέσα στη σεζόν. Πρέπει να και εμείς μέσα από μόνοι μας να ξεκουραζόμαστε και με τον προπονητή, μια ιδιαίτερη προπόνηση που κάνουμε, να καταφέρουμε να είμαστε σε κάθε παιχνίδι φρέσκοι και να καταφέρουμε να πετύχουμε τις νίκες. Ναι, το θυμάμαι και να σου πω την αλήθεια, το ζήλεψα. Ήταν ένα πολύ όμορφο γκολ. Πιστεύω ένα δύσκολο γκολ γιατί πέρα από τη σέντρα, από την πάσα που γίνεται από το κέντρο, είχε τη δυνατότητα να δει και τον τερματοφύλακα που βγήκε και έτσι πέρασε την μπάλα από πάνω. Είναι ένα πολύ έξυπνο γκολ και το ζήλεψα. Όχι, όχι. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου αυτό. Εμείς θέλουμε να κοιτάμε την ομάδα μας, να κερδίζουμε εμείς. Και τώρα τα αποτελέσματα